Γεια σας. Σήμερα θα παίξω ας ξεκινήσω. Είναι survival, λαγκάρει λίγο. Έχει λίγο, πολύ λαγκάρει. Και πώς πάμε να δούμε εδώ τώρα. Να έχουμε ξύπνιο. Να καθίσουμε pickaxe. Να θα βγάζω νέο βίντεο ανά κάθε μέρα αυτού του κόσμου. Τώρα είμαστε θα είμαστε μέχρι τη μέρα 1. Τώρα σαν μικρή βασούλα εδώ πέρα για να ζήσουμε τη νύχτα. Επίσης γενναιότερο για το λαγκάρισμα. Στα επόμενα βίντεο μάλλον δεν θα έχει λαγκάρισμα. Τώρα αυτό το βίντεο, δεν ξέρω για πόσα επόμενα βίντεο ακόμα δεν θα έχει λαγκάρισμα. Μα κάποια στιγμή θα βρω ότι το ρωτάρει. Πιστεύω και το ίντερνετ. Και δεν σας είπα το να κάνουμε. Σκοπός είναι, βρίσκεται δεν έχουμε σκοπό, είναι να σκοτώσουμε το Dragon και να κάνουμε τα κλασικά. Τώρα πάμε λίγο να ζητήσουμε iron, σίδερο βασικά. Κάτσε, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Σίδερο, που έχει σίδερο. Δεν έχει σίδερο, οπότε κοιτάξτε. Stream, δεν πειράζει γιατί μα πώς θα αναλύουμε αυτό. Σκάψε. Αχ. Και 5 iron. Εδώ σκουμπί. Πάμε εδώ πέρα να δούμε κάτι. Κάτσε. Πού τα έχουμε, ναι. Που σας είπα είναι... Φυσικά δεν έχουμε σκοπό. Έχουμε και το create mode και το immersive skills. Δεν ξέρετε ποια είναι αυτά τα mods. Δεν ξέρετε, βασικά δεν καταλάβετε. Να έχουμε και όπλα. Τώρα
σκοπός μας βασικά είναι να χρησιμοποιούμε και το create mode. Ποιο create mode? Νομίζω το creative. Έχει βίωμα. Βίωμα καλέ. Το λαμπράκι. Για τώρα δεν μπορώ να κάνω κάτι. Επειδή τουλάχιστον αυτή μάλλον κάτι έχει βασικά. Δεν ξέρω τι. Μάλλον κάτι έχει, ναι, αυτό το θα το λέμε πια, μάλλον κάτι έχει. Νόμιζα ότι είχε πέσει απλά γκαρέ. Και λέω, όχι, μια χαρά είμαι. Οκ. Κάναμε iron. Οκ. Copper βασικά μαζεύουμε. Αν επίσης θέλουμε creepers για το gunpowder. Οκ. Με αυτό πόνισε. Να βλέπουμε πέρα iron. Δεν πρόσεξα ότι είχε μπροστά μου iron, τέλος πάντων. Και μου λέω ότι κάτι είναι πίσω μου που δεν θα πεινά. Δεν μπορεί να έρθει. Nope. Να. Φύγε. Έχω 30. Τι θέλει για table. Πού είναι το table όμως? Να το, τι θέλει για αυτό? Θέλει το iron. Και είναι το άμμο. Θέλει πολύ. Θέλει iron. Θα κάνω σκατά. Να, κατά. Να, έσαι. Μπορεί να
Είναι... Χρησιμοποιήσεις στα όρια της καταστροφής. Okay. Ωραία να ξέρεις ότι πήξουν στα όρια της καταστροφής. Okay. Okay. Δεν έχω ιδέα τι ήταν αυτό, μα... Απλά ένα πράγμα. Ξέρετε το Minecraft Players, επιβιώνει την πρώτη νύχτα. Μπαμ. Μπαμ. Λέγεται Underground Base. Είναι χρήσιμο πράγμα. Όχι, τη μέρα είναι. Εγώ δεν έχω θέμα. Τη μέρα. Καλύτερα από έξω είναι εδώ πέρα. Οκ. Οκ, λίγο να φτιάξω λίγο τα αρχικά tools και μετά για όπλα. Επειδή πολύ είναι το pickaxe. Το 10 δικά μου, τα 10 μου. Ναι, επίσης να εδώ πέρα έχει καλά όπλα. Να τα Martin Harry. Θα δούμε και πόσο κάνουν. Δεν θα χτίσουμε αυτά. Δηλαδή, από τα πριν να φτιάξουμε είναι όχι. Αυτό εδώ πέρα. Ένα. Δύο μαζί με αυτό. Και δεν ξέρω. Είναι το αυτό. Όχι, είναι πιο μεγάλο. Θέλω ένα light έτσι, δηλαδή να μην στήσει και πολύ. Τώρα το προηγούμενο. Ναι, είναι οκ. Εντάξει, οκ. Με αυτό το ΑΚ, πολύ πιο έχει λιγότερη τιμή. Είναι κάποια άλλα. Αυτόματα. Να, εδώ πέρα αυτό εδώ πέρα είναι καλό, ναι, είναι... Δηλαδή εδώ πέρα που έχει μόνο iron, είναι τίποτα άλλο. Iron. Αυτό εδώ πέρα είναι καλό. Αυτό το G3 και το HMR Assault Rifle παίρνουν μαζί πάντα, σχεδόν πάντα με αυτό και αυτό και αυτό εδώ πέρα. Επίσης άλλο καλό όπλο που στις αρχές είναι από τα πιστόλια. Είναι αυτό εδώ πέρα ή αυτό. Τώρα αν έχουμε τις στολές. Οκ, ναι, εδώ πέρα έχουμε απλά βάκες, σταμέν, έπιπλα, αμάξια, αυτοκίνητα, οχήματα, αεροπλάνα, οχήματα γενικά, τέτοια, αεροπλάνα, sleeping bags, πράγματα από ζώα, εδώ πέρα, νομίσματα, κανόνια και το create mode.
create. Δεν ξέρω που είναι το create. Να, το create. Εδώ πέρα το create, να και. Θέλει τώρα αυτό να το ψήσω. Οκ. Θέλουμε ακόμα 2 iron να φτιάξουμε αυτό το... Μα επειδή... Πώς δουλεύει... Δεν ξέρω αν σας λαγκάρει. Όπου το βλέπετε. Και εμένα γενικά δεν πολύ λαγκάρει. Πες κάτι να έχει πει μόνο το σπίτι. Έσπασε. Οκ. Επειδή είναι basic, θα το θα το κάνω σε sticks. Θα το κάνουμε επίσης με iron. Να κάνουμε και shield. Να, armor, flint, ammo box. Δεν θέλω το ammo box. Να κόπερ εδώ πέρα. Δεν βοηθάει κάπου. Θα γίνει εδώ πέρα. Disco cutting. Chest. Ξέρω ότι είχα 3D printer, μα όχι 3D printer. Weapon printer. Έχω και το ίδιο. Αεροπλάνο. Douglas. Πότε? Οκ. Τι? Να, βρήκαμε εδώ πέρα. Δεν χρειάζεται να καίμε το ξύλο μας. Βρήκα εδώ πέρα coal. Και πέρα. Και μία μέρα. Πάλι και αυτό. Και είμαστε στη... Ναι, έχουμε και κάποια ώρα επειδή έχουμε και αυτό εδώ πέρα. Μαζέψουμε coal. Οκ. Τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Επειδή το deck... Οκ. Οκ. Μαζεύουμε iron. Σίδερο μαζεύουμε, όχι. Θέλουμε χαλκό. Για το τι θέλουμε, για ποιο λόγο θέλουμε χαλκό. Οπότε τώρα να δούμε είναι να κάνουμε τι θέλει. Θέλει και φαμπρίκ. Και το Cold War θέλει αυτό. Πολλά, θέλει πολλά.
πολλά γκάσμαξ. Όχι. Η πανοπλία θέλει πάρα πολλά άλλα να κάνει μια πανοπλία, έτσι καλή όμως. Αντίδας. Ναι, πιο ρίσκο πράγμα Αντίδας. Και βρίσκει να τον πάρει τα εύκολα. Καλά, δεν πάρει τη σχετά. Εξηγούσα και. Οκ, τι να κάνουμε με το κόπερ. Συνεχίσουμε να κάνουμε mining. Μπαμ. Οκ, κατεβαίνουμε αυτό. Και ας να το σκάψουμε από εδώ πέρα. Να το σκάψει. Τώρα είναι 2, 3, 4, 2 και 1 για να μην το πάνω στο κεφάλι σου. Οκ. Εδώ πέρα τώρα δεν... Κάτσε, τι μέρα είναι. Ναι, αυτό που... Α, είναι η μέρα 1. Και... Που το ανεβαίνουμε πάνω. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε στο βίντεο. Αν θέλετε κάντε like, αν θέλετε κάντε subscribe. Δεν λέω κάτι, κάντε ό,τι θέλετε. Γεια.